Το πρωί λοιπόν συνόδευσαν το Στέλιο στην τελευταία του κατοικία, η γυναίκα του, πατέρας του εδώ, αυτός ο άνθρωπος που ακούγαμε την κραυγή του την προηγούμενη Παρασκευή να μας σκίζει την καρδιά, σε ένα ακόμα τόσο παράλογο έγκλημα όπως κάθε έγκλημα. Η γυναίκα του που την βλέπετε εδώ, πάμε να δούμε τι έγινε. Η αυλαία του δράματος πέφτει με τρόπο σπαρακτικό στον Ιερό Ναό της Ευαγγελίστριας στην Νίκαια, με συγγενείς, φίλους, συναδέλφους και γείτονες του θύματος να προσπαθούν αγκαλιασμένοι να δώσουν και να πάρουν δύναμη, να μείνουν όρθιοι σε μια από τις δυσκολότερες στιγμές της ζωής τους, να συνειδητοποιήσουν τη συμφορά, με τον ανίποτο πόνο να αποτυπώνεται στα βλέμματα και στις εκφράσεις όλων τους. Με μια φωτογραφία του γιού του που δολοφονήθηκε στα χέρια, ο πατέρας του κάνει ορισμένα από τα πιο δύσκολα βήματα της ζωής του. Πιο πίσω η σύζυγος του άτυχου άντρα, πνιγμένη στις αγκαλιές των δικών της ανθρώπων. Αποχαιρετά λίγο αργότερα τον άντρα της με ένα φιλί. Το φωνικό της περασμένης Παρασκευής έγινε μπροστά στα μάτια της. Η ίδια ήταν αδύνατο να αποτρέψει το κακό. Η πεθερά του 39χρονου, η πρώην σύζυγος του δράστη και αυτόχειρα, είναι έτοιμη να καταρρεύσει. Αισθάνεται ενοχές που δεν μπόρεσε να αποτρέψει το φωνικό και ας μην της αναλογεί το παραμικρό μερίδιο ευθύνης. Ο δράστης, κλεισμένος σε αρρωστημένα αδιέξοδα και αιμονές του μυαλού του, θεωρούσε πως η κόρη και ο γαμπρός του ήταν υπεύθυνοι για το δικό του διαζύγιο. Η εκδίκηση που πήρε έμελε να συνταράξει ολόκληρη τη χώρα. Εμένα ο σύζυγός μου δεν θα γυρίσει πίσω, αλλά μου την έχει δώσει και με έχει πιάσει ένα πείσμα και να πληρώσουνε. Γιατί εγώ έκανα ό,τι μπορούσα, απευθύνθηκα όπου μπορούσα και δεν μπορούσα να πάρω τον νόμο στα χέρια μου, έτσι, γιατί δεν είμαστε Ζουλού. Τίποτα και κανείς δεν μπορούσε το πρωί να παρηγορήσει τη σύζυγο του θύματος. Τη γυναίκα που έμεινε χήρα με 2 μικρά παιδιά, 4 και 2 ετών. Το πένθος της πάνω από το φέρετρο του αδικοχαμένου άντρα της ράγισε τις καρδιές όλων. Στην πραγματικότητα, όπως λέει η πρώην σύζυγος του δράστη και αυτόχειρα, οι δυο τους χώρισαν επειδή ήταν βίαιος και κακοποιητικός απέναντί της. Επειδή έμεινε μόνος του, έχασε τα λεφτά που ζούσε, δηλαδή από μένα, και του στοίχισε πάρα πολύ. Δεν τα έβαλε ποτέ με τον εαυτό του ότι φύγαμε εξαιτίας του και εγώ για το παιδί μου από το σπίτι. Τα έβαλε με όλους τους άλλους και πιο πολύ με τα παιδιά μου και το γαμπρό μου. Οι απειλές του 64χρονου για αιματοκύλισμα αποδείχθηκαν προφητικές. Με εισαγγελική εντολή κατάφεραν να τον βάλουν σε ψυχιατρίο για ένα διάστημα, ωστόσο κάποια στιγμή οι γιατροί έκριναν πως δεν χρήζει ψυχιατρικής παρακολούθησης. Η αντίστροφη μέτρηση για το έγκλημα είχε μόλις ξεκινήσει. Από τις απειλές του είχαν περάσει 3 χρόνια. Είχαμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας, είχαμε και το χαρτί ότι είναι καλά, οπότε λέμε ότι απλά σκυλί που γαυγίζει δεν δαγκώνει. Ο 64χρονος έμεινε χωρίς ψυχιατρική παρακολούθηση και χωρίς φαρμακευτική αγωγή, με αποτέλεσμα να γίνεται όλο και πιο επικίνδυνος. Κάτι που γνώριζε ακόμα και η ηλικιωμένη μητέρα του. Το παιδί μου είναι το καλύτερο παιδί. Αλλά το πήρανε σε απελπισία γιατί του φύγει μέσα. Δεν του είχε εξηγήσει γιατί του έφυγε. Δεν το χώνεται. Αυτό που όλοι απέφχονταν έγινε δυστυχώς το πρωί της περασμένης Παρασκευής, όταν ο άτυχος άντρας βγήκε από το σπίτι που έμενε στην Νίκαια για να πάει στο πάρκινγκ και να πάρει το αυτοκίνητό του και έπεσε πάνω στη δολοφονική ενέδρα του πεθερού του. Με κυνηγετική καραμπίνα τον πυροβόλησε 2 φορές και μόλις τον σκότωσε έδωσε τέλος και στη δική του ζωή. Άκουσα τους πυροβολισμούς, βγήκα, είδα το σύζυγό μου κάτω και μετά ο δολοφόνος ερχόταν προς το μέρος μου και των παιδιών μου με κατσαβίδι από ό,τι μου είπανε για να ανοίξει και την πόρτα και πιθανότατα όχι, να πυροβολήσει και προς τα εμάς. Για τον πατέρα, τη σύζυγο και τους στενούς συγγενείς του 39χρονου, η νύχτα που έρχεται θα είναι το ίδιο δύσκολη με όσες προηγήθηκαν από την περασμένη Παρασκευή και με εκείνες που ακολουθούν. Μέσα στον αβάσταχτο πόνο τους όμως, ξέρουν πως πρέπει να μαζέψουν όσο το δυνατόν πιο σύντομα τα κομμάτια τους και να σταθούν δυνατοί για τα 2 μικρά παιδιά που έμειναν ορφανά και τους χρειάζονται. Και αυτό ήταν το πιο δύσκολο, αλλά ίσως και το πιο σημαντικό. Μαζί με τον Κυριάκο Μαγκούντούβαλο και τον κύριο Βαρκαγιάννη είναι η γυναίκα που βλέπετε και που μιλάει και αυτή με το πρόσωπό της στην εκπομπή μας. Για να τη δούμε στα μάτια, να της πούμε τη συμπαράστασή μας και να της πούμε ότι
δεν πρέπει να νιώθει ενοχή για τίποτα. Γιατί την άκουσα, Κυριάκο και κυρία Σούλα, καλησπέρα σας. Είναι η μητέρα. Καλησπέρα. Της κοπέλας που σκοτώθηκε ο άντρας της. Είναι η γυναίκα που μαρτύρησε στα χέρια εκείνου που σκόρπισε το θάνατο πριν αυτοκτονήσει. Και δεν πρέπει να νιώθετε ενοχή για τίποτα, γιατί έχετε περάσει κι εσείς πάρα πολλά. Και δεν σας κατηγορεί κανείς για τίποτα. Πραγματικά. Δεν ήθελα να φτάσουμε εδώ. Δεν ήξερα τι έπρεπε να κάνω, να το κάνω νωρίτερα. Αλλά κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Και στην αστυνομία πήγαμε και στο ψυχιατρίο όταν άρχισε τις απειλές. Και στο ψυχιατρίο πήρανε μια συνέντευξη πρόχειρη από μένα και την κόρη μου. Γιατί είδα ότι κάτι πρόχειρα χαρτιά είχαν και γράφανε. Και η ψυχίατρος μας είπε, εγώ φεύγω αύριο διακοπές, θα τον δει μια συνάδελφος και θα σας ενημερώσει. Ήταν Παρασκευή, μεσολάβησε το Σαββατοκύριακο που δεν μπορούσαν να δώσουν εξιτήριο και Δευτέρα πρωί μας παίρνουν και μας λένε ο σύζυγός σας είναι μια χαρά. Δεν χρήζει ψυχιατρικής παρακολούθησης, ούτε θεραπείας, ούτε είναι κακός χαρακτήρας. Έχω να πω και το άλλο, ότι η αστυνομία, ενώ είχαμε δηλώσει ότι έχει όπλο στο σπίτι και πήγανε 6 άτομα για να τον παραλάβουν, να τον πάνε στο ψυχιατρίο. 2 ήταν στην είσοδο της πολυκατοικίας, 2 είχαν ακροβολιστεί στις γωνίες της οικοδομής και 2 πήγανε πάνω στην πόρτα. Σε 3 λεπτά, το πολύ 4, είχαν κατεβεί, λες και δεν συνέβαινε τίποτα. Ούτε όπλο ψάξανε, ούτε ζητήσανε, ούτε το πήρανε. Τώρα από εκεί και πέρα, τι να σας πω, έγινε αυτό που έγινε. Να ρωτήσω, εγώ το κάνω αυτό και βγαίνω και τα λέω. Ναι. Πείτε το. Πέστε. Όχι, εσείς να το πείτε. Εσείς να πείτε αυτό που θέλετε. Όχι. Εντάξει, τώρα μου έφυγε. Δεν πειράζει. Πέστε μου τι θέλετε. Έχετε περάσει κι εσείς, καταλαβαίνω, στη ζωή σας πάρα πολύ δύσκολα από αυτόν τον άνθρωπο. Και εσείς και η κόρη σας. Ναι, δύσκολη ζωή. Δύσκολη ζωή, απλά δεν το έλεγα και νόμιζαν ότι η δική του ότι περνάω καλά. Δεν το έλεγα από ντροπή που υπομένω αυτή την κατάσταση. Γι' αυτό το λόγο δεν το έλεγα. Γιατί δεν ήθελα να με λυπούνται και ντρεπόμουν για τον εαυτό μου που έμενα σε αυτή την κατάσταση. Ξέρετε, νομίζω ότι, κυρία Σούλα, είναι πολλές γυναίκες που σας ακούνε τώρα και έχουν περάσει το ίδιο. Και νιώθουν το ίδιο και έχουν κάνει το ίδιο. Μέχρι να φτάσουν στο αμήν. Που καταλαβαίνω ότι και εσείς κάποια στιγμή φτάσατε για να σηκωθείτε να φύγετε. Ναι, ήταν αργά βέβαια. Τέλος πάντων. Αν θα γίνει πρώτη φορά κάτι, θα επαναληφθεί. Δηλαδή είναι κανόνας. Δεν είναι ότι το έκανε και δεν θα ξαναγίνει. Αυτό επαναλαμβάνεται. Δεν θα συνηθίσουν, δεν θα αθιστούν σε αυτή την κατάσταση όπως είχα εθιστεί εγώ. Είχα γίνει μια ναρκωμανής σε αυτή την κατάσταση. Και όταν έφυγα ήμουνα σε τόσο άσχημη κατάσταση που νόμιζα που με πέταξαν από ένα αεροπλάνο και δεν ήξερα που είμαι, ότι είμαι στο κενό. Και πέρασε χρόνος για να συνηθίσω και να βρω τον εαυτό μου και να καταλάβω τι έπρεπε να κάνω πιο νωρίς. Εκείνο που έπρεπε να κάνω ήταν να φύγω από πολύ νωρίς. Να μην υποφέρει ούτε το παιδί μου και τυχόν και να μην γίνει και αυτό που έγινε. Σπουδαία λόγια λέτε. Δεν είναι, έγινε μια φορά και θα περάσει. Και πολύ, πολύ συγκροτημένα. Καταλαβαίνω ότι αυτή η συγκρότηση έχει προκύψει από το ότι έχετε υποφέρει πάρα πολύ. Δεν είναι απλό. Είναι με πόνο. Από αυτά που έχω περάσει. Αλλά... Ναι. Δεν λέω τίποτα παραπάνω. Τίποτα παραπάνω και λέω λίγα. Λίγα λέω. Να μην ανεχτεί καμία την κατάσταση αυτή ούτε μισή φορά. Και αν θα γίνει, τελείωσε. Να πάμε, Κυριάκο, να ακούσουμε και εσένα και τον κύριο Μπαρκαγιάννη λίγο, γιατί έχουμε και αυτό το θέμα με την έρευνα, που δεν πρέπει να τα αφήσουμε έτσι. Την έρευνα και στο ψυχιατρίο και όπου αλλού απευθύνθηκε αυτή η οικογένεια πριν την τραγωδία, χωρίς να καταφέρει να την αποτρέψει. 2 πράγματα μόνο, Νίκο, θα μου επιτρέψει να σου πω εγώ από το ρεπορτάζ και στη συνέχεια με τον κύριο Μπαρκαγιάννη θα μας δώσει απαντήσεις τόσο για την ψυχιατρική γνωμάτευση και αν έγινε με τον επιστημονικό τρόπο που επιβάλλεται ή αν υπάρχουν ελλείψεις. Τα 2 στοιχεία του ρεπορτάζ που θέλω να σου δώσω, το ένα είναι ότι η κυρία Χρυσούλα, αφότου έγινε την Παρασκευή το κακό και γύρισε σπίτι της, υπήρξε μια συζήτηση με τη διαχειρίστρια της διπλανής πολυκατοικίας ότι άκουγε φασαρία, ότι κινούνταν καρέκλες από πάνω. Οπότε θεώρησαν πιθανό αυτός ο άνθρωπος να είχε μπει στην διπλανή πολυκατοικία, στην πολυκατοικία της με σκοπό να κάνει κακό και στην ίδια. Κυρία Χρυσούλα, αυτό έγινε την Παρασκευή, το Σάββατο. Παρασκευή βράδυ
πριν ξημερώσει Παρασκευή, μου είπαν ότι ακούγαν θόρυβο στην ταράτσα και αφού πήγε να δει η γυναίκα να εξακριβώσει αν έγινε πράγματι κάτι επάνω, γιατί με πήρε, νόμιζε ότι κάποιος κλέφτης προσπαθούσε να μπει σε μένα. Ήταν η πόρτα της ταράτσας ανοιχτή ενώ την κλειδώνουμε και οι καρέκλες τις είχε μεταφέρει κάποιος τα κάγκελα τα δικά μου που αν τα κατέβαινε οδηγεί στο δωμάτιό μου. Ήταν η πυροεξοχή της τέντας μεγάλη και δεν τα κατάφερε φαίνεται να κατεβεί από κάγκελα σε κάγκελα. Υποθέτω ότι θα ήταν ο ίδιος. Πολύ, πολύ λογικό. Το δεύτερο στοιχείο, Νίκο, ναι. Το δεύτερο στοιχείο που θα ήθελα να σου δώσω και έχει να κάνει τόσο με αυτό που είπε ο Γιώργος ο Χαϊδεμένος στο ρεπορτάζ πριν όσο και εσύ, είναι ότι όσο είμαστε εδώ, η κυρία Χρυσούλα, πέραν από το Γολγοθά που τραβάει σήμερα που αποχαιρέτησε τον γαμπρό της, είναι να τελειώσουμε όσο πιο σύντομα γίνεται, γιατί η εγγονή της, η Χρυσούλα, 1,5 έτους, έχει πάρει ήδη 2 φορές τηλέφωνο και κλαίει, θέλει τη γιαγιά της να γυρίσει στο σπίτι. Όσο πιο σύντομα γίνεται. Είναι σωστό. Κύριε Μπαρκαγιάννη, καλησπέρα. Κύριε Μπαρκαγιάννη, σχετικά με την ψυχιατρική πραγματογνωμοσύνη. Αν μου επιτρέπετε, όσο αφορά, γιατί το θεωρώ πολύ σημαντικό, αυτό που ανέφερε η κυρία Χρυσούλα, ότι βρέθηκαν κάποιες καρέκλες στην πολυκατοικία, στη ταράτσα, πρέπει να καταλάβουμε ότι η πολυκατοικία είναι ευθεατρικά χτισμένη στους τελευταίους ορόφους, δηλαδή κάποιος από τη ταράτσα μπορεί να πηδήσει στο μπαλκόνι της κυρίας Χρυσούλας. Ήταν η πρώτη φορά που έγινε, δεν είχε συμβεί ποτέ και έγινε μία μέρα πριν το φωνικό. Εικάζουμε ότι ο δολοφόνος ήθελε να σκοτώσει και την κυρία Χρυσούλα. Εικάζουμε ότι ο σκοπός του ήταν να σκοτώσει όποιους αγαπούσε η κόρη του. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και θα ζητήσουμε από την ελληνική αστυνομία και από την εισαγγελία να καλέσει τη σήμανση για να βρεθούν τυχόν δακτυλικά αποτυπώματα, γιατί εάν βρεθούν δακτυλικά αποτυπώματα του δράστη, τότε αλλάζει και το ποινικό σκέλος της κατηγορίας. Και δεν μένει μόνο η ανθρωποκτονία, αλλά υπάρχουν και άλλα ποινικά δικήματα όπως η απόπειρα ανθρωποκτονίας και σε άλλους ανθρώπους κατά συρροή. Δηλαδή εικάζουμε ότι ήθελε να σκοτώσει την κυρία Χρυσούλα και τα εγγόνια του. Πέρα από αυτό το νομικό σκέλος, κάναμε μια έρευνα ως προς τους κώδικες που αφορά τον εγκλισμό στο ψυχιατρίο μετά από εισαγγελική παραγγελία και ουσιαστικά ο κώδικας αναφέρει ότι η γνωμάτευση πρέπει να βγαίνει από 2 ψυχιάτρους έτσι ώστε να είναι έγκυρη. Και αν υπάρχει αντίθετη γνώμη... Και εδώ είναι μόνο από έναν, έτσι. Για να κριθεί αντίθετες απόψεις. Από μία μάλιστα. Από ρεπορτάζ δημοσιογραφικό που έγινε και μου το ανέφεραν, μου είπαν ότι υπάρχει υπογραφή μόνο από έναν ψυχίατρο. Συνεπώς αυτό τι σημαίνει? Ότι είναι άκυρη όλη η διαδικασία και δεν έχει κριθεί σωστά. Είναι πολύ σοβαρό και αυτό, κύριε Μπαρκαγιάννη. Σας ευχαριστώ. Ανοιχτό το θέμα για μας, να αφήσουμε την κυρία Σούλα να πάει στην εγγόνα της και δυστυχώς αυτός που δεν θα ξαναγυρίσει είναι ο πατέρας του παιδιού.